Ισχύει λίγο το πετρέλαιο όμως. Εδώ βλέπουμε ένα Evo μέσα ένα OPC. Όπου να φαγάνε οι κόφτες και ένα δύο. Αλλά το Evo χάνεται. Γιατί είναι Evo. Και το 350Z μπροστά. Πω, σκάνε όλοι μαλάκα, Φεύγα. Και από πίσω από τον καθορίτη βλέπουμε ένα 350Z. Φεύγα. Πω μαλάκα, η κόντρα της πουτάνας γίνεται. Φεύγα, έχεις κι άλλο. Όπιση στη μέση, κόντρα. Δείξτε λίγο το 200, δείξτε το 200 λίγο. 210. Με 210. Το 250Z παιδιά είναι από πίσω. Και το Evo συνεχίζει να είναι μπροστά. Έτσι, το Z. Δείξτε το Z λίγο, το Z. Μόλις μας πάει σαν ένα 350 και κάθεται από πίσω από το Evo. Σκάσε κι εσύ. Όπε μαλάκα, αυτά είναι άκαυστες, Όπως δεν καταλαβαίνουν τίποτα τα πούστικα, Σε παίρνει και σένα, Σε παίρνει και ο επόμενος. Πω. Είναι ο γυναίξης Πρεβεδιάνος και ένας Αρτινός. Έτσι! Βεντούζα! Να είχα και το χοντάκι εδώ, ρε πούστη. Είναι κλάση το κοντάκι. Άμα όχι γαμίσου. Να το σταματήσω. Τι να κλάσει το πούντο εδώ. Περνάς, φεύγα. Είναι το 5,1. 5,1. Ζουν και πλένος. Ασθενοχώρη. Γιάννη, τι λες? Γάμισε τα. Πατάω διάκοπη για να σταματήσει.